Hi guys, εδώ η Cartrack. Καλώς ήρθατε σε αυτό το βίντεο. Σήμερα θα μιλήσουμε για τις πιο σπάνιες κάρτες από τη συλλογή μας και πιστέψτε με, από αυτές τις συλλογές που έχουμε μαζέψει υπάρχουν πολλές σπάνιες κάρτες. Μείνετε ως το τέλος για να δείτε την πιο σπάνια κάρτα που έχουμε τραβήξει μέχρι τώρα. Κάνε subscribe, ένα like, ένα share για να ξέρουν οι υπόλοιποι φίλοι σου και πάμε να δούμε αυτό το βίντεο. Εδώ σας δείχνω ότι ακριβώς ότι έχουμε. Αυτές είναι οι κάρτες μας που ακριβώς έχουμε μαζέψει. Είναι όλες αυτές που βλέπετε. Εδώ η πρώτη κάρτα που σας δείχνω είναι ο Mega Absol EX. Αυτή η συγκεκριμένη κάρτα είναι πάρα πολλά σπάνια. Αν θέλεις να την έβρεις, λογικά πρέπει να μαζέψεις το Booster Box. Λογικά αν θέλεις να την έβρεις είναι μέσα στο Mega Evolution, αν είμαι σίγουρος. Και σίγουρα είναι μέσα στις top 10 νομίζω, οι top 20 κάρτες, καλύτερες κάρτες, ακριβοπληρωμένες. Πάμε στη δεύτερη κάρτα. Η δεύτερη κάρτα, αυτό που γενικά αυτή που βλέπετε είναι η promo card. Είναι ο Ricorio EX. Είναι από το UPC, από το Phantasmal Flames του Mega Evolution. Είναι το επόμενο set που υπάρχουν δύο promo μέσα. Είναι ο Ricorio EX, που αν δείτε το art του πως είναι τέλειο ενθαμποτικό. Εδώ η επόμενη κάρτα είναι ο Mega Sharbino EX. Ο Mega Sharbino EX είναι από τις πιο καλύτερες κάρτες που μπορεί να τραβήξεις από το Phantasmal Flames του Mega Evolution. Είναι από τις top 5 κάρτες νομίζω, αν είμαι σίγουρος. Και συγκεκριμένα αυτή την κάρτα είναι δύσκολο να την τραβήξεις, γιατί αν δείτε κάτω ότι υπάρχουν δύο αστέρια. Δύο αστέρια είναι σπάνιο οδός να έβρεις έτσι κάρτα. Η επόμενη κάρτα, όπως σας είχα πει, είναι ο Mega Charizard XEX. Είναι η promo card από το Phantasmal Flames UPC. Αυτή είναι η πιο σπάνια κάρτα, πάλι ακριβοπληρωμένη είναι, και όπως βλέπετε εδώ πάνω γράφει στα Ιαπωνέζικα. Εδώ κάτω σας δείχνω ότι είναι promo, και η συγκεκριμένη promo βρίσκεται μόνο στα UPC, όπως σας έχω πει. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Η επόμενη κάρτα είναι ο Mega Charizard XEX. Η τρίτη, νομίζω η τέταρτη καλύτερη κάρτα από το Phantasmal Flames του Mega Evolution. Η συγκεκριμένη κάρτα είναι πάλι ακόμα πιο δύσκολο να την μαζέψεις και να την τραβήξεις, γιατί είναι ενθαμποτική, όπως βλέπετε. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Η επόμενη κάρτα είναι ο Articuno. Ο Articuno συγκεκριμένα είναι από το Journey Together, αν είμαι σίγουρος. Συγκεκριμένα αυτή η κάρτα είναι ενθαμποτική. Συγκεκριμένα αυτή η κάρτα μας έχει λάμψει εδώ και λίγες μέρες, που το έχει τραβήξει η αραγωνιαστικιά μου και την ευγνωμονώ πάρα πολύ για την καλοχερία που έχει. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Γενικά εδώ είναι ο Bulbasaur από το Mega Evolution, είμαι σίγουρος. Είναι πάλι πολύ ωραία. Πάλι η αραγωνιαστικιά μου την έχει τραβήξει. Είναι ενθαμποτική για αυτή. Στις γωνίες βλέπετε ότι δεν έχει καμία ζημιά. Οι ακριανές είναι ok. Πάνω κάτω το ίδιο. Νομίζω μπορεί να φύγει λίγο, δεν είμαι σίγουρος. Αλλά για PS9 νομίζω είναι ok, αν είμαι σίγουρος. PS10 δεν νομίζω. Συγκεκριμένα αυτή είναι μια χαρά. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Η επόμενη κάρτα είναι ο Mimikyu από το Team Rocket. Είναι από το Ascendant Heroes Mega Evolution. Το επόμενο set. Αυτή η κάρτα κοστίζει, αλλά δεν βλέπω καμία ζημιά πάνω τους, ότι υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ας πούμε στις γωνιές, πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά δεν έχει θέμα. Δεν είναι out of center, νομίζω είναι μια χαρά. Και πίσω το ίδιο πράγμα. Πίσω είναι ακόμα πιο ωραία, να σας πω. Η επόμενη κάρτα είναι η Lily. Είναι η πιο ωραία κάρτα σε training και νομίζω υπάρχει και ακόμα λίγο καλύτερα. Αν δείτε όμως προσεκτικά εδώ στις γωνιές, είναι ακόμα πιο ωραία, γιατί είναι συγκεκριμένα με τέτοιον τρόπο να δείχνει ότι φαίνεται πιο σπάνια. Αλλά συγκεκριμένη είναι σπάνια. Είναι ακριβοπληρωμένη πάλι και την έχουμε βάλει σε top loader, αν δείτε καλά, και σε leaves. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Η επόμενη κάρτα είναι η Jasmine. Η Jasmine, η συγκεκριμένη trainer, είναι
πάλι πολύ ωραία. Αν δείτε πάλι γύρω είναι πάλι το ίδιο όπως στην Λάιλα και είναι τέλεια. Αν δείτε πως είναι, γωνιές, όλο αυτό δεν έχει κανένα θέμα. Πάμε στην επόμενη κάρτα. Η επόμενη κάρτα είναι ο Meowth από το Team Rocket. Νομίζω τον έχει βγάλει ο αδερφός μου από το Destined Rivals. Η συγκεκριμένη κάρτα είναι πάλι ακριβοπληρωμένη, πάλι είναι ωραία. Την έχουμε βάλει σε top loaders και την έχουμε βάλει σε leaves. Η συγκεκριμένη κάρτα είναι ωραία γιατί είναι cutie ο Giovanni να πούμε και όπως καθέτει με τέτοιο τρόπο. Η επόμενη κάρτα είναι ο Mega Gengar EX από το Ascendant Heroes, όπως και οι υπόλοιποι λένε το Attack. Αν δείτε καλά κάτω, ότι κάτω υπάρχουν δύο αστέρια διαφορετικών χρωμάτων. Συγκεκριμένα είναι τελεία. Την έχει βάλει ο αρφός μου, είναι πάρα ακριβοπληρωμένη και από όσο φαίνεται δεν έχει κανένα πρόβλημα. Η επόμενη κάρτα είναι ο Mega Dragonite EX από το Ascender Heroes πάλι. Την έχει πάλι τραβήξει ο αδερφός μου γιατί είναι κολόβαρδος αυτό το μήνα και συγκεκριμένα αυτή η κάρτα είναι ενθαυωτικιά. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, δεν είναι ούτε out of center, δεν έχει τίποτε. Μπορούμε να τη στείλουμε ανά πάσα στιγμή στη PSA και ελπίζουμε να μας την κάνει PS10. Η επόμενη κάρτα είναι η πιο σημαντική όπως βλέπετε. Η συγκεκριμένη αυτή η κάρτα είναι η πιο σπάνια που μπορείς να μαζέψεις από το Mega Evolution. Είναι νέο Mega Lucario EX, η χρυσαφένια όμως. Δείτε πως είναι. Είναι η πιο απίστευτη κάρτα που έχω τραβήξει στη ζωή μου. Αυτή η κάρτα είναι η πρώτη στη λίστα του Mega Evolution που κοστίζει πάρα πολλά και συγκεκριμένα είναι δύσκολο να την έβρεις. Όμως το κακό ότι είναι out of center όπως είδατε. Πάμε στην επόμενη κάρτα που είναι ακόμα πιο δυνατή. Η Mega Charizard XEX. Αυτή η συγκεκριμένη κάρτα είναι υπέροχη όπως βλέπετε. Δεν έχει κανένα πρόβλημα, δεν έχει τίποτε πάνω του σε οτιδήποτε κακό. Αυτή η συγκεκριμένη κάρτα την έχω τραβήξει και εγώ, αλλά είναι στη δεύτερη στη λίστα. Η πρώτη στη λίστα είναι η Chase κάρτα όπως ξέρετε. Αν πάτε κάτω στην περιγραφή θα δείτε ότι έχω βάλει ένα Pocket Data εκεί πέρα να μάθετε τις τιμές και ποια κάρτα είναι πρώτη, η δεύτερη ή τρίτη. Πίσω βλέπετε ότι δεν έχει κανένα πρόβλημα, νομίζω είναι για PS10, αλλά αν είμαι και τόσο καλό, το μάτι μου νομίζω είναι λίγο out of center. Και ναι, πάμε στην επόμενη κάρτα που ο αδερφός μου την έχει τραβήξει. Είναι η πιο σπάνια κάρτα από το Ascendant Heroes, ο Mega Charizard UX. Αυτή η κάρτα την έχει τραβήξει ο αδερφός μου, είναι τέλεια, ενθαυωτική, δεν έχω λόγια να περιγράψω το πόσο ωραία είναι. Δεν έχει καμία ζημιά, δεν έχει κανένα scratch, δεν έχει κανένα πρόβλημα που είναι out of center, δεν έχει κανένα θέμα. Αυτή μπορεί να την πάρεις να την κάνεις PS10 σίγουρα. So guys, αν σας άρεσε αυτό το βίντεο κάντε ένα like, ένα subscribe, ένα share για να ξέρουν και οι υπόλοιποι φίλοι σας. Έχουμε και μια σελίδα τώρα που έχουμε ανοίξει ένα καινούριο e-shop. Θα σας βάλω κάτω στην περιγραφή και στα comments. Ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μου και είδατε αυτό το βίντεο και θα δούμε και άλλα βίντεο σαν αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά στο Scar Shack και ελπίζω να είστε μια χαρά.